Γεια σας, είμαι ο Τάσος Καρδούτσος και είμαι ορθοπαιδικός. Σήμερα θα σας μιλήσω για την τεχνική άλμης στην αρθροπλαστική ισχύου. Τι την κάνει τόσο ξεχωριστή και ποια τα ωφέλη της. Η μέθοδος άλμης είναι μια τεχνική ελάχιστης εμβατικότητας στην αρθροπλαστική του ισχύου. Όταν η συντηρητική θεραπεία για την αντιμετώπιση της οστεοαρθρίτιδας του ισχύου δεν επαρκεί, ο πόνος δηλαδή είναι συνεχής, τότε δίνεται η ένδειξη για την αρθροπλαστική του ισχύου. Η μέθοδος άλμης είναι μια τεχνική ελάχιστης εμβατικότητας στην αρθροπλαστική του ισχύου. Η προσπέλαση στην άρθρωση του ισχύου γίνεται μέσω ενός φυσιολογικού κενού των μειών. Οι μύες και οι τένοντες δεν τραυματίζονται. Αυτό έχει σαν αποτέλεσμα τη μείωση της απώλειας του αίματος, τη γρήγορη αποκατάσταση και την ελαχιστοποίηση του πόνου. Ας δούμε τα πλεονεκτήματα της άλμης. Δεν τραυματίζονται μύες και τένοντες, ελάχιστη απώλεια αίματος χωρίς ανάγκη μετάγγισης, άμεση κινητοποίηση μετά το χειρουργείο, γρήγορη αποκατάσταση, ελάχιστος πόνος. Με τη μέθοδο άλμης η αποκατάσταση είναι πάρα πολύ γρήγορη. Ο ασθενής κινητοποιείται τις πρώτες 24 ώρες και επιστρέφει στις δραστηριότητες του πάρα πολύ γρήγορα εξαιτίας της μικρής τομής και του μικρού τραυματισμού των ιστών. Ως εξειδικευμένος χειρουργός ισχύου, επιλέγω τη μέθοδο άλμης επειδή συνδυάζει άριστα λειτουργικά αποτελέσματα και υψηλή ασφάλεια για τον ασθενή. Η σύγχρονη ορθοπαιδική χειρουργική μας δίνει λύσεις που παλιότερα θεωρούνταν αδύνατες. Η μέθοδος άλμης εξασφαλίζει τη γρήγορη αποκατάσταση και την επιστροφή στην κανονικότητα μετά την αρθροπλαστική ισχύου.